Καθώς το αμάξι ανεβαίνει το δρόμο προς την καρδιά της Λέσβου, κάτι μέσα σου αλλάζει. Δεν είναι απλώς μια διαδρομή, είναι ένα προσκύνημα. Οι στροφές του δρόμου δεν σε φέρουν απλώς πιο κοντά σε έναν τόπο, σε φέρουν πιο κοντά σε κάτι βαθύτερο, σε κάτι παλιό, ζωντανό, πιο κοντά σε μια ανάμνηση που δεν είναι καν δική σου. Κι όμως, την κουβαλάς σαν να γεννήθηκες με αυτήν. Αγία Παρασκευή. Ένα χωριό παραδοσιακό, όπου μια φορά τον χρόνο οι δρόμοι του ξυπνούν, γεμίζουν ιστορία, πίστη, δέος. Αυτός ο τόπος δεν είναι απλώς κομμάτι της Λέσβου, είναι ένα κομμάτι της συλλογικής μας μνήμης. Εδώ που το παρελθόν δεν θαύτηκε, αλλά ζει μέσα από τις μνήμες. Γίνονται σκηνή για ένα πανηγύρι που ξεπερνά το χρόνο και χειρίζεται στο μακρινό 1774. Με πετρόχτιστα σπίτια, με δρομάκια που μοιάζουν βγαλμένα από παραμύθι, με ένα πανηγύρι που ενώνει αρχαίγονες τελετές με χριστιανική πίστη και έχει αναγνωριστεί ως πολιτιστική κληρονομιά υπό την αιγίδα της UNESCO. Δεν διασώζεται απλώς, αναβιώνει. Με κάθε ήχο, με κάθε βλέμμα, με κάθε βήμα. Ζει και αναπνέει μέσα από τους ανθρώπους που κάθε χρόνο επιστρέφουν στις ρίζες τους για να ξαναβρούν την πνευματική τους ταυτότητα και να μεταλαμπαδεύσουν το φως της στις επόμενες γενιές. Στην Αγία Παρασκευή, η ιστορία του πανηγυριού είναι δεμένη άρρηκτα με το μυστήριο του Ταύρου. Δεν είναι απλώς ένα ζώο. Είναι ο Ταύρος του Αγίου, ο οποίος σύμφωνα με το θρύλο καθοδηγείται από το ίδιο το πνεύμα του Αγίου Χαραλάμπους. Μια πίστη που γεννήθηκε από ένα θαύμα, βαθιά χαραγμένο στις μνήμες των ανθρώπων και στην ψυχή του τόπου. Ήταν κάποτε ένας ντόπιος ζευγάς ομαλομήτης, που έψαχνε απεγνωσμένα το χαμένο του Ταύρου στο Τσαμλίκι. Εκεί, στην απάτητη περιοχή του Ταύρου, του παρουσιάστηκε ένας ψηλός, ξερακιανός καλόγερος με άσπρη γενιάδα. Του είπε πως τον Ταύρο του θα τον έβρισκε κατά το μαντρότυχο, που ήταν το ξοκλήσει. Ο Μαλομήτης γύρισε να το ρωτήσει ποιος ήταν και πού θα ερχόταν, μα ο καλόγερος είχε γίνει άφατος. Ο Μαλομήτης έκανε το σταυρό του και τράβηξε κατά τη μάντρα. Είδε το ξοκλήσι του Αγίου Χαραλάμπους και κατάλαβε πως ο καλόγερος ήταν οπτασία θεϊκή. Ήταν ο Άγιος. Φρίγε και ρίγος το κατέλαβε. Έπεσε γονατιστός και προσκύνησε τη χάρη του. Τριγύρω ερημιά και πουθενά ο Ταύρος. Ο Μαλομήτης γαλήνεψε και έκανε κατά την πηγή. Κι έτσι πως έσκυψε στην πηγή, η ματιά του έπεσε κατάντικρη πιο πίσω από το ξοκλήσι, στον Τούρκο Νταΐ της περιοχής, με την κουμπούρα στο χέρι. Ο Τούρκος μόλις συναντήθηκαν τα βλέμματά του, τον κάλεσε κοντά του με επιτακτικό τόνο. Ο Μαλομήτης τρομαγμένος τον πλησίασε και όταν το ρώτησε τι γύρευε εκεί, του εξήγησε για το χαμένο του Ταύρο. Τότε με μια φωνή γεμάτη δέος και έκπληξη, ο Τούρκος του αποκάλυψε πως τον Ταύρο του τον είχε ο ίδιος και πως όφιλε χάρη στον Άγιο που είχε προσκυνήσει. Του είπε πως 3 φορές έβαλα σημάδι όταν ήσουν γονατιστός στο Μαντρί, αλλά και τις 3 φορές σε έχανα από μπροστά μου, καθώς σε φύλαγε ο Άγιος. Τον προέτρεψε λοιπόν να πάρει τον Ταύρο και να επιστρέψει στο χωριό του, με την προϋπόθεση να ξαναγυρίσει να γιορτάσει εκεί τον Άγιο που τον είχε γλιτώσει. Αυτό το θαύμα έδωσε το έναυσμα για την καθιέρωση του πανηγυριού. Από το μακρινό 1774, το κουρμπάνι καθιερώθηκε ως ιερή προσφορά, μια πράξη πίστης και ευγνωμοσύνης. Γιατί αυτό το ζώο δεν είναι τυχαίο. Ανέκαθεν ο Ταύρος ήταν προσφορά και τάμα στον Άγιο από εκείνον που ευεργετήθηκε από τη χάρη του. Παλιότερα τον άφηναν ελεύθερο να βοσκήσει στα σπαρμένα χωράφια και κανείς αγρότης δεν τον έδιωχνε. Αντίθετα θεωρούσαν ευλογία να περάσει το ιερό ζώο από το χωράφι τους. Ο θρύλος έλεγε πως το πνεύμα του Αγίου τον κατεύθυνε, γι' αυτό και δεν έκανε ζημιές. Και όσο πλησίαζε η μέρα της γιορτής, τόσο αυτός πλησίαζε στο χωριό, φτάνοντας στην παραμονή στην πόρτα του πρωτοζευγά. Ένα δώρο από τον Άγιο, ένα τάμα στον Άγιο. Από την Παρασκευή το πρωί, οι προετοιμασίες κορυφώνονται. Το γεωργικό σωματείο «Η Πρόοδος» έχει τη φροντίδα και οι κυράδες του χωριού ετοιμάζουν τα πάντα. Και ο δωρητής, με βαθιά ευλάβεια, παραδίδει τον Ταύρο που θα γίνει κουρμπάνι. Το πλύσιμο, το στόλισμα με το λουλουδένιο στεφάνι, τα χρυσά κέρατα, η επιγραφή του δωρητή. Κάθε κίνηση είναι μια πράξη τιμής προς το ζώο και τον Άγιο.
Ύστερα ο Ταύρος ξεκινά την περιφορά του σε όλους τους μαχαλάδες του χωριού. Μια μεγαλοπρεπής πομπή όπου προβαδίζει η μουσική, η ίδια μουσική που ακούγεται εδώ και γενιές. Ακολουθούν οι σημαίες και το ιερό ζώο. Ο πρωτοζευγάς κρατά με ευλάβεια την παλιά εικόνα του γέρου, ραντίζοντας τον κόσμο με ανθόνερο, ευχόμενος για χαρά. Οι γυναίκες προσκυνούν, ρίχνουν τα τάματά τους, ασημένια ομοιώματα, θηλιές από μετάξι, ακουμπούν το χέρι τους στο ζώο, πιστεύοντας πως αυτή η επαφή γιατρεύει και σκορπά τα μάγια. Είναι η πρώτη μέρα του πανηγυριού, η πιο ήσυχη, η πιο ιερή εισαγωγή σε μια γιορτή που διαπερνά το χρόνο και ενώνει το θείο με το ανθρώπινο. Μετά την ιερή ηρεμία της Παρασκευής, ξημερώνει το Σάββατο. Η ατμόσφαιρα του χωριού αλλάζει ραγδαία, φορτίζεται με έναν διαφορετικό παλμό. Η ησυχία δίνει τη θέση της σε ένα ζωντανό αναβρασμό. Αυτή είναι η μεγάλη μέρα του πανηγυριού, η κορύφωση μιας παράδοσης αιώνων, όπου ολόκληρη η Αγία Παρασκευή μεταμορφώνεται σε ένα ζωντανό κύτταρο γιορτής και συνάντησης. Σε αυτές τις γιορτές, το δέσιμο του ανθρώπου με το άλογο ζωντανεύει μέσα από τους αιώνες. Μια παράδοση αδιάκοπη. Από παλιά, τα ζώα δεν ήταν μόνο μεταφορικό μέσο ή εργαλείο, μα προέκταση της ίδιας της ζωής. Στολίζονταν με μεράκι και καμάρωναν μαζί με τον καβαλάρι. Οι παλιοί έδιναν συμβουλές, οι νέοι άκουγαν με σεβασμό και το άλογο, σαν να ένιωθε το βάρος της ημέρας, στεκόταν περήφανο, σαν να συμμετείχε κι αυτό στη μεγάλη γιορτή. Οι δρόμοι του χωριού γέμιζαν από μορφές περήφανες και σκηνές που έμοιαζαν βγαλμένες από παλιό ασπρόμαυρο φιλμ. Ζωντανή μνήμη μιας εποχής που δεν χάθηκε ποτέ. Καθώς το μεσημέρι του Σαββάτου πλησιάζει, η προσμονή κορυφώνεται. Είναι η στιγμή για ένα από τα πιο εντυπωσιακά τελετουργικά του πανηγυριού. Η ασημένια εικόνα του Αγίου Χαραλάμπους, σύμβολο της χάρης και της προστασίας του, βγαίνει από το εκκλησάκι και τοποθετείται πάνω σε ένα στολισμένο άλογο, το οποίο οδηγεί η γυναίκα του πρωτοζευγά. Σε άλλο άλογο ακολουθεί ο πρόεδρος του Γεωργικού Σωματείου, κρατώντας ψηλά τη σημαία του σωματείου. Η πομπή περνά από την αγορά και κατευθύνεται προς την Καυκάρα και μετά στον Ταύρο. Ακολουθεί η παρέλαση των αλόγων στην κεντρική αγορά. Καβαλάριδες και καβαλάρισες, ντυμένοι με παραδοσιακές φορεσιές, περνούν με τα άλογά τους, επιδεικνύοντας την επιδεξιότητά τους και τιμώντας την παράδοση με κάθε βήμα. Είναι ένα εντυπωσιακό θέαμα, μια ζωντανή αναπαράσταση της ιστορικής σχέσης του τόπου με το άλογο και τον αγροτικό βίο, γεμάτο δύναμη, χάρη και περηφάνεια. Καθώς ο ήλιος αρχίζει να δύει, βάφοντας τον ουρανό με χρυσές και πορφυρές αποχρώσεις, μια μαγική σιωπή απλώνεται. Το φως χαϊδεύει τις κορυφές, ενώ ο χρόνος μοιάζει να σταματά. Μια αιώνια φλόγα στον ορίζοντα και τα πουλιά σαν ψυχές που πετούν πάνω στον καμβά του δειλινού. Μα η γιορτή δεν τελειώνει εδώ. Καθώς το τελευταίο φως σβήνει, ο παλμός του πανηγυριού ζωντανεύει ξανά, πιο δυνατός από ποτέ, καλώντας όλους σε μια νυχτερινή γιορτή. Μόλις πέσει η νύχτα του Σαββάτου, η ατμόσφαιρα μετατρέπεται σε ένα μεγάλο αυθεντικό γλέντι. Η παραδοσιακή μουσική γεμίζει τώρα τον αέρα με ρυθμούς που καλούν στο χορό. Άλογα και καβαλάριδες συνεχίζουν την εντυπωσιακή παρέλαση και τη νύχτα, φωτισμένοι από τα φώτα του πανηγυριού. Τα τραπέζια γεμίζουν με κόσμο που απολαμβάνει τα εδέσματα, το κρασί και την καλή παρέα. Είναι η στιγμή που η κοινότητα ενώνεται, ξεχνά τις έρνοιες και αφήνεται στον κεφά το ρυθμό της παράδοσης, καθώς οι γενιές συνδέονται μέσα από το χορό και τη χαρά μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες.
πρώτο φως της Κυριακής, μία νέα ατμόσφαιρα απλώνεται στην Αγία Παρασκευή. Η ένταση της προηγούμενης νύχτας δίνει τη θέση της στην κατάνοιξη και την ευλάβεια. Είναι η ημέρα της Θείας Λειτουργίας και της απόλυτης λατρείας. Οι καμπάνες καλούν τους πιστούς και η εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπους γεμίζει ασφυκτικά, προετοιμάζοντας το έδαφος για την υπέρτατη ευλογία της ημέρας. Μετά τη Θεία Λειτουργία, η κορύφωση της Κυριακής είναι η προσφορά του κεσκικιού, του παραδοσιακού εδέσματος που αποτελεί την καρδιά της γιορτής. Το κεσκέκι, ένα παραδοσιακό φαγητό με προέλευση από τη Μικρά Ασία, τον Πόντο και την Καπαδοκία, συνδέεται με την παράδοση των Μακρασιατών προσφύγων που έφεραν μαζί τους αυτό το πολύτιμο κομμάτι της κληρονομιάς τους. Μαγειρεμένο για ώρες στα μεγάλα καζάνια, το κεσκέκι γεμίζει τον αέρα με μοναδικές μυρωδιές και προσφέρεται απλόχερα σε όλο τον κόσμο ως ιερή τροφή και κοινή ευλογία. Σε κάθε γωνιά, σε κάθε τραπέζι, δίπλα στα άλογα στο βουνό, οι άνθρωποι μοιράζονται αυτή τη γεύση, αυτή την πίστη, αυτή την παράδοση. Είναι η στιγμή της απόλυτης κοινωνίας, όπου όλοι γίνονται ένα, συμμετέχοντας σε μια αιώνια πράξη ευγνωμοσύνης και ενότητας. Καθώς το φως σβήνει και η γιορτή ολοκληρώνεται, μία νέα αίσθηση σε διακατέχει. Αυτό το πανηγύρι ήταν ένα ταξίδι στις ρίζες μας, στην ψυχή του τόπου, στη δύναμη της πίστης και στην ομορφιά της κοινότητας. Συνειδητοποιείς πως αυτές οι παραδόσεις είναι φλόγες ζωντανές που μεταδίδονται από καρδιά σε καρδιά, από γενιά σε γενιά και πως ό,τι είναι αληθινό, ό,τι είναι βαθιά ανθρώπινο, δεν χάνεται ποτέ. Και η Αγία Παρασκευή με τη γιορτή του Ταύρου θα σε περιμένει πάντα, κάθε χρόνο, για να ζήσεις ξανά αυτή την επιστροφή στις ρίζες.